Αξιότιμε κύριε Αντιπρόεδρε της Διοικούσας Επιτροπής του Διεθνούς Πανεπιστημίου της Ελλάδος, κύριε Κοσμήτορα της Σχολής Μηχανικών, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος Μηχανικών Πληροφορικής και Ηλεκτρονικών Συστημάτων, κύριοι Διευθυντές των Μεταπτυχιακών Προγραμμάτων, κύριοι καθηγητές, αγαπητοί φοιτητές και φοιτήτριες, αγαπητοί προσκεκλημένοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιωβανούδη Κωνσταντίνα και ως γραμματέας του Μεταπτυχιακού Προγράμματος Εφαρμοσμένα Ηλεκτρονικά Συστήματα σας καλωσορίζω στην πρώτη διαδικτυακή τελετή αρκωμοσίας και απονομής πτυχίων στους νέους απόφοιτους των δύο μεταπτυχιακών προγραμμάτων του Τμήματος Μηχανικών Πληροφορικής και Ηλεκτρονικών Συστημάτων, του Προγράμματος Ευφυείς Τεχνολογίες Διαδικτύου και του Προγράμματος Εφαρμοσμένα Ηλεκτρονικά Συστήματα. Την τελετή θα χαιρετήσει εκ μέρους του Πανεπιστημίου ο Αντιπρόεδρος Έρευνας και Διαβίου Εκπαίδευσης της Διοικούσας Επιτροπής του Διεθνούς Πανεπιστημίου της Ελλάδος, καθηγητής Αγροτικής Οικονομίας, κύριος Σταμάτης Αγγελόπουλος. Παρακαλώ τον κύριο Αντιπρόεδρο να απευθύνει σύντομο χαιρετισμό και να κηρύξει την έναρξη της τελετής. Σας ευχαριστώ πολύ και για την πρόσκληση και για την τιμή την οποία μου δίνετε για να χαιρετήσω την εκδήλωση. Κύριε Κοσμήτορα, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος, κύριοι Διευθυντές των Προγραμμάτων Μεταπτυχιακών Σπουδών, είναι εξαιρετική ημέρα σήμερα. Πριν λίγο είχατε και την εκδήλωση της ορκωμοσίας των πτυχιούχων. Νομίζω ότι είναι η σημερινή μέρα είναι μια ημέρα χαράς. Πρώτα-πρώτα για το τμήμα, το οποίο αποδίδει και πτυχιούχους των δύο μεταπτυχιακών σπουδών, αλλά και για το Ίδρυμα, το οποίο αποχαιρετά ανθρώπους, στελέχη, τα οποία είναι έτοιμοι να πάρουν τον τίτλο του διπλωματούχου των μεταπτυχιακών και να βγουν στην αγορά εργασίας ή να συνεχίσουν τις σπουδές τους. Θα ήθελα όμως να πω λίγα λόγια στους νέους διπλωματούχους, να τους ευχηθώ καλή σταδιοδρομία, καλή πορεία. Να πω ότι όταν το λέω πάντα σε τέτοιες εκδηλώσεις, τις προπτυχιακές σπουδές τις κάνουμε ίσως με την ανάγκη να μπούμε κάπου να σπουδάσουμε. Υπάρχουν και άλλοι θέματα βιοπορισμού. Οι μεταπτυχιακές σπουδές όμως γίνονται για άλλο λόγο. Γίνονται για να βελτιώσουμε τη θέση μας, να αποκτήσουμε περισσότερα επιστημονικά εφόδια και να γίνουμε όσο καλύτεροι και να βελτιώσουμε την υποδομή μας. Να αποκτήσουμε λοιπόν συγκριτικό πλεονέκτημα. Επειδή υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών, καταλαβαίνετε είναι και δύσκολη η επιλογή ενός προγράμματος. Βλέπω λοιπόν ότι όταν πάρεις το πτυχίο, το μεταπτυχιακό σου, ρωτάς είτε στην αγορά εργασίας είτε από τον εργοδότη σου, τι έμαθες, τι σου έδωσε αυτό το μεταπτυχιακό. Νομίζω ότι το τμήμα έχει δώσει μόνο την αγάπη και έχει ρίξει όλη την προσοχή στα δύο αυτά προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών. Οι απόφοιτοι λοιπόν είναι ικανοί, έχουν όλα τα επιστημονικά εφόδια να ανταπεξέλθουν σε οποιοδήποτε ρίσκο, οποιοδήποτε κίνητρο, οποιαδήποτε πρόκληση που θα τους δοθεί. Γι' αυτό λοιπόν η επιτυχία είναι δεδομένη. Θα ήθελα λοιπόν, απευθυνόμενος στους νέους μεταπτυχιακούς διπλωματούχους, να τους πω ότι έχουν όλα τα εφόδια να σταθούν σε οποιαδήποτε πρόκληση εργασίας, αλλά και να συνεχίσουν σε επίπεδο διδακτορικών σπουδών. Κάποιοι νομίζω θα το έχουν επιλέξει. Το τμήμα είναι πλέον όριμο, έχει βγάλει πρόσκληση για διδακτορικές σπουδές, έχει ερευνητικά εργαστήρια. Νομίζω ότι θα πρέπει κάποιοι να το σκεφτούν για το επόμενο βήμα. Με μεγάλη χαρά λοιπόν θα ήθελα να συγχαρώ, ξέρω τη δουλειά που γίνεται στο τμήμα, τους συναδέλφους, τους διευθυντές των προγραμμάτων σπουδών, τον Κοσμήτορα, και να ξέρετε ότι δεν σταματάμε εδώ τη συνεργασία. Το Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδος θα είναι κοντά σας σε οποιαδήποτε πρόκληση για να αντιμετωπίσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Αντιπρόεδρο. Στη συνέχεια, ο Κοσμήτορας της Σχολής Μηχανικών και μέλος της Διοικούσας Επιτροπής του Διεθνούς Πανεπιστημίου της Ελλάδος, καθηγητής κύριος Αριστοτέλης Καζακόπουλος, παρακαλείται να πάρει το λόγο και να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Συγχαρητήρια σε εσάς, τους απόφοιτους μας, που κάτω από δύσκολες συνθήκες τελειώσατε ένα σύγχρονο μεταπτυχιακό στην αιχμή της τεχνολογίας, παρακολουθώντας δύσκολα θεωρητικά και εργαστηριακά μαθήματα. Είμαι βέβαιος
ότι τα αποτελέσματα των προσπαθειών σας θα αποτυπωθούν στην επαγγελματική σας εξέλιξη. Εύχομαι καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κοσμήτορα κύριο Καζακόπουλο. Στη συνέχεια, ο πρόεδρος του Τμήματος Μηχανικών Πληροφορικής και Ηλεκτρονικών Συστημάτων, καθηγητής κύριος Παπακώστας Δημήτριος, παρακαλείται να απευθύνει επίσης ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Θα ξεκινήσω από να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τη διοίκηση του Ιδρύματος, η οποία μας στηρίζει και πάλι. Και φυσικά η διοίκηση του Ιδρύματος στη συγκεκριμένη περίπτωση αφορά τον κοσμήτορα, τον κύριο Καζακόπουλο, που είναι και μέλος του Ιδρύματός μας, και τον Αντιπρίτανη, αντιπρόεδρο της δικού σας επιτροπής, τον κύριο Αγγελόπουλο, ο οποίος και με τη σημερινή του παρουσία και με την αιγέννη προσπάθειά του για το τμήμα δείχνει ότι πραγματικά ενδιαφέρεται και βοηθάει στην ανάπτυξη του τμήματος από όλες τις θέσεις τις οποίες κατέχει, και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Πριν απευθυνθώ στους απόφοιτους, που σήμερα είναι η μέρα τους, θα ήθελα να ξεκινήσω από τις οικογένειες, από τους συγγενείς και φίλους, και κυρίως από τις οικογένειες των αποφύτων, γιατί αν και οι περισσότεροι απόφοιτοι είναι σε μια ηλικία που μπορεί οικονομικά να μην χρειαζόταν όλη τη στήριξη των οικογενειών τους για να κάνουν τις σπουδές τους, αλλά σίγουρα χρειαζόταν τη στήριξη, την ηθική και την ψυχολογική. Έτσι λοιπόν μπορεί το επίτευγμα της κατάκτησης ενός μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών να είναι ατομική υπόθεση, αλλά αυτή η ατομική υπόθεση δεν θα είχε φτάσει στο αίσιο τέλος της που είναι σήμερα, αν δεν υπήρχε βοήθεια κυρίως από τις οικογένειες περισσότερες φορές. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το θυμούνται και να το αποδίδουν όλοι οι απόφοιτοι στις οικογένειές τους, χωρίς αυτό να το παραβλέπουν. Τώρα, όσον αφορά τους απόφοιτους, ξέρουν όλοι ότι τελείωσαν σε και τα δύο προγράμματα σπουδών, τελείωσαν προγράμματα σπουδών μεταπτυχιακά, τα οποία είναι απαιτητικά, γιατί απευθύνονται σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν σαν αποκλειστικό έργο τους τον χρόνο των σπουδών τους ακριβώς τις σπουδές τους. Για τους περισσότερους από τους μεταπτυχιακούς φοιτητές μας δεν ήταν έτσι ακριβώς η κατάσταση. Έπρεπε να συνυπάρξουν συγχρόνως οι ίδιοι ανάμεσα σε οικογενειακές υποχρεώσεις, σε επαγγελματικές υποχρεώσεις και στις υποχρεώσεις των σπουδών. Σε λιγότερο ή περισσότερο χρόνο τα κατάφεραν, και αυτό είναι το σημαντικό, μπόρεσαν να πετύχουν να είναι πτυχιούχοι, να καταστούν πτυχιούχοι σήμερα ενός απαιτητικού προγράμματος, το οποίο βέβαια, όπως υπόθηκε και νωρίτερα, επειδή ακριβώς είναι απαιτητικό, ελπίζουμε ότι θα τους δώσει και περισσότερα εφόδια επαγγελματικά, είτε για να ξεκινήσουν, είτε για να συνεχίσουν ακόμα καλύτερα την καριέρα τους στην επαγγελματική. Επίσης αναφέρθηκε νωρίτερα, αλλά θέλω να το αναφέρω και εγώ, ότι για όσους όλη αυτή η διαδικασία και η αρχή της ενασχόλησης με ερευνητικά θέματα, που πρέπει και υπάρχει σε όλα τα μεταπτυχιακά, για όσους αυτή η διαδικασία φάνηκε ότι έχει ενδιαφέρον και ότι θέλουν να ανταπεξέλθουν, ξέρουν ότι πλέον και στο τμήμα μας, αλλά και σε άλλα τμήματα, μπορούν να ακολουθήσουν διδακτορικές σπουδές, και ήδη έχουμε κάποιες τέτοιες περιπτώσεις. Ελπίζουμε να έχουμε και περισσότερες, ούτως ώστε να φτάσουν και στη μεγαλύτερη δυνατή ακαδημαϊκό πτυχίο που μπορεί να πετύχει κάποιος. Πριν ολοκληρώσω, θα μου επιτρέψετε να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στους δύο πρωτεύσαντες των μεταπτυχιακών προγραμμάτων σπουδών, γιατί τους γνωρίζω και τους δύο προσωπικά και μπορώ να ξέρω ότι τόσο ο κύριος Μαρασλίδης όσο και ο κύριος Πρίτσιος κατάφεραν αυτό το οποίο είπα νωρίτερα άριστα, δηλαδή να συνδυάσουν τις οικογενειακές, τις επαγγελματικές που είναι και απαιτητικές υποχρεώσεις που έχουν παράλληλα με τις σπουδές τους και να πετύχουν και μια θαυμαστή επίδοση, και είμαι σίγουρος ότι αυτό είναι παράδειγμα και για όλους εμάς, σίγουρα, αλλά είναι παράδειγμα και για τις οικογένειές τους,
Και κυρίως για τα παιδιά τους που είναι φοιτητές, νομίζω ότι άσχετα αν δεν το ομολογούν τώρα, γιατί στην ηλικία που είναι συνήθως έτσι γίνεται, στην εφηβική ηλικία, νομίζω ότι όλοι τους νιώθουν υπερήφανοι για αυτό το επίτευγμα. Πριν ολοκληρώσω, πρέπει να αναφέρω οπωσδήποτε τις ευχαριστίες εκ μέρους του τμήματος για τη διοργάνωση όλης αυτής της προσπάθειας να έχουμε μια αξιοπρεπή τελετή σήμερα. Όλα τα μέλη του τμήματος βοήθησαν με τον τρόπο τους. Πρέπει να σταθώ κυρίως όμως αρχικά στις κυρίες της Γραμματείας, την κυρία Καντουνάτου Φωτεινή και στην κυρία Χαλιαπάκα Χρυσούλα, που και αυτές, αν και ασχολούνται κυρίως με τα προπτυχιακά προγράμματα σπουδών, αλλά και στα μεταπτυχιακά, βοήθησαν σε πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια, την κυρία Γιοβανούδη Κωνσταντίνα, η οποία έχει την κύρια επιμέλεια όλης της διαδικασίας. Φυσικά με άριστη συνεργασία με την προϊσταμένη της Γραμματείας, την κυρία Σέχα. Επίσης, δεν θα πρέπει να παραλείψω να ευχαριστήσω τον κύριο Κιοσκερίδη Ιορδάνη, καθηγητή του τμήματος, ο οποίος επιμελήθηκε τις αφίσες και την πρόσκληση την οποία είχαμε. Φυσικά τον κύριο Αντωνίου, ο οποίος όλο το ηλεκτρονικό κομμάτι της διαδικασίας είναι αυτό το οποίο το ελέγχει και αυτή τη στιγμή και μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ με επιπλέον χρόνο, αφιερώντας επιπλέον χρόνο. Και βέβαια, επίσης, στη σημερινή τελετή βοήθησαν δύο μέλη του έκτακτου προσωπικού του τμήματος, η κυρία Παπαδοπούλου Μαρία και ο κύριος Βάσιος Βασίλης, τους οποίους πρέπει να ευχαριστήσουμε και αυτούς. Η σημερινή μέρα είναι μια μέρα χαράς. Είναι σίγουρο ότι όλοι μας δεν τη θέλαμε να είναι διαφορετικά, αλλά ας κοιτάμε ότι μέσα στις συνθήκες πανδημίας τις οποίες αντιμετωπίζουμε, προσπαθούμε να δώσουμε ένα τόνο διαφορετικό σε αυτή τη μέρα και να είναι μια τελετή αξιοπρεπής, όπως είπα και νωρίτερα, και ας ελπίσουμε ότι γρήγορα θα ξεφύγουμε από όλη αυτή την κατάσταση και θα μπορέσουμε να... Δεν θέλουμε να ξεχάσετε το τμήμα των μεταπτυχιακών σας σπουδών και να σας ξαναδούμε από κοντά. Συγχαρητήρια και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον πρόεδρο του τμήματος, κύριο Παπακώστα. Στη συνέχεια, ο Διευθυντής του Μεταπτυχιακού Προγράμματος Ευφυείς Τεχνολογίες Διαδικτύου, καθηγητής κύριος Διαμαντάρας Κωνσταντίνος, να απευθύνει χαιρετισμό. Γεια σας και από μένα. Καταρχήν, ας ξεκινήσω με χρόνια πολλά. Είναι η αρχή μιας νέας χρονιάς, η οποία όλοι τη βλέπουμε με αισιοδοξία μετά από τη δύσκολη χρονιά που πέρασε. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία και προκοπή, με πρόοδο. Συγχαρητήρια σε όλους τους αποφύτους των δύο μεταπτυχιακών προγραμμάτων του τμήματος. Εγώ βέβαια είμαι διευθυντής του ενός από αυτά και θα μιλήσω περισσότερο για το δικό μου, το μεταπτυχιακό. Αλλά προφανώς η χαρά είναι, χαίρομαι πάρα πολύ για όλους τους αποφύτους που πέρασαν από αυτή τη δύσκολη διαδικασία του να εκπονήσουν τις μεταπτυχιακές τους σπουδές στο τμήμα. Ξέρω ότι το πρόγραμμα και τα δύο προγράμματα των μεταπτυχιακών σπουδών είναι πολύ απαιτητικά. Συγχαρητήρια σε εσάς, στις οικογένειές σας και σε όλους τους ανθρώπους που σας υποστήριξαν, που σας αγαπούν και σας στηρίζουν. Ιδιαίτερη μνήα στον κύριο Μαρασλίδη και στον κύριο Πρίτσιο που επρότευσαν στα δύο αυτά μεταπτυχιακά. Προφανώς είναι πρότυπο για όλους τους υπόλοιπους και για μας. Θα ήθελα να πω ότι ειδικά για το μεταπτυχιακό της Ευφυείς Τεχνολογίες Διαδικτύου είναι μια τεχνολογία εχμής και τα ηλεκτρονικά φυσικά. Απλώς θα μιλήσω για το δικό μου περισσότερο, το δικό που είμαι διευθυντής. Είναι και το διαδίκτυο και η ευφυΐα είναι δύο πράγματα που χρειάζονται στην αγορά της πληροφορικής και όχι μόνο. Χρειάζονται και θα χρειάζονται. Βλέπουμε ότι το διαδίκτυο έχει μπει πια στη ζωή μας και ειδικά λόγω της κατάστασης του κορονοϊού πλέον ζούμε με το διαδίκτυο
είτε για επικοινωνία, είτε για ηλεκτρονικό εμπόριο, είτε ακόμη και για τις επαφές μας με το δημόσιο. Επομένως, νομίζω ότι το διαδίκτυο και βέβαια η ευφυΐα, η οποία είναι απαραίτητη για την καλύτερη επικοινωνία της μηχανής με τον άνθρωπο, είναι ένα προσόν, ένα skill, μια δεξιότητα την οποία προσφέρουμε στους αποφοίτους μας, στους φοιτητές μας, και θα τους φανεί, πιστεύω, πολύ χρήσιμη στην αγορά εργασίας. Πολλοί από εσάς ήδη εργάζεστε, αλλά αυτά που αποκτάτε από το μεταπτυχιακό βρίσκουν εφαρμογή στην εργασία σας ή μπορεί να αλλάξετε καριέρα, κατεύθυνση. Κάποιοι από εσάς εύχομαι και πιστεύω ότι θα συνεχίσετε σε επίπεδο διδακτορικών σπουδών για να πάρετε το ανώτατο ακαδημαϊκό δίπλωμα που μπορεί να προσφερθεί. Το τμήμα μας προσφέρει διδακτορικές σπουδές, ήδη έχουμε ξεκινήσει. Θα χαρούμε πάρα πολύ, με πολλούς από εσάς σας γνωρίζω προσωπικά και θα χαρούμε πάρα πολύ να δούμε, να προχωράμε τη συνεργασία πέρα από το μεταπτυχιακό. Κάποιοι από εσάς ήδη το ξέρω ότι έχουν ξεκινήσει διδακτορικές σπουδές. Σήμερα είναι μια μέρα χαράς. Σήμερα δεν θέλω να μονοπολίσω, ήδη έχουμε πάρει αρκετή ώρα. Θέλω να σας συγχαρώ άλλη μια φορά. Θέλω να ευχαριστήσω τη γραμματεία, την κυρία Καντουνάτου, με την οποία συνεργάζομαι στενά για το μεταπτυχιακό, αλλά και την κυρία Χαλιαμπάκα και την κυρία Σέχα, βεβαίως, την προϊσταμένη της γραμματείας, και την κυρία Γιωβανούδη, τους συναδέλφους, αλλά οι ευχαριστίες και τα συγχαρητήρια ανήκουν σε εσάς, είναι η μέρα σας. Μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε από κοντά. Μου λείπει το γεγονός ότι το κάνουμε με Skype ή με Zoom, τέλος πάντων. Αλλά είναι οι συνθήκες τέτοιες. Ίσως κάποια στιγμή, όταν θα γίνουν καλύτερες συνθήκες, να βρεθούμε από κοντά με κάποια τελετή επανένωση των αποφύτων. Συγχαρητήρια. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε στη ζωή σας και στις σπουδές σας, στην εργασία σας, και από μένα ό,τι καλύτερο. Τις θερμότερες ευχές μου για προκοπή και πρόοδο. Ευχαριστούμε πολύ τον Διευθυντή, κύριο Διαμαντάρα. Στη συνέχεια, παρακαλώ, η Διευθύντρια του Μεταπτυχιακού Προγράμματος Εφαρμοσμένα Ηλεκτρονικά Συστήματα, αναπληρώτρια καθηγήτρια, κυρία Ιωαννίδου Μελπομένη, να απευθύνει χαιρετισμό. Γεια σας και από μένα. Συγχαρητήρια σε όλους τους απόφοιτους. Σήμερα τελειώνουν οι σπουδές σας, για τους περισσότερους τουλάχιστον, γιατί κάποιοι μπορεί να συνεχίσουν και με διδακτορικό. Όπως και να έχει πάντως, είναι μια σημαντική μέρα για σας και πιθανόν να νιώθετε ήδη άγχος και ανασφάλεια για τις προοπτικές που έχετε από εδώ και πέρα. Τα συναισθήματα αυτά βέβαια γίνονται ακόμη πιο έντονα αυτές τις μέρες, στην ακραία κατάσταση που βιώνουμε όλοι. Είναι αναμενόμενο, ήθελα να πω, και απόλυτα φυσιολογικό να έχετε άγχος σε αυτή τη φάση της ζωής σας. Το αντίθετο θα ήταν το παράξενο. Το ζητούμενο λοιπόν εδώ δεν είναι να το αρνείστε και να το αποφύγετε, αλλά να μην το αφήσετε να σας καταβάλει και να το αξιοποιήσετε δημιουργικά. Να μην το αφήσετε να σας οδηγήσει σε απάθεια, πράγμα που δυστυχώς κάνουν αρκετοί νέοι στις μέρες μας και το βλέπουμε να συμβαίνει και γύρω μας. Αυτή η απάθεια τίποτα καλό δεν μπορεί να φέρει, μόνο στασιμότητα. Η αμφισβήτηση είναι αυτή που θα σας οδηγήσει μπροστά, ειδικά αν συνοδεύεται και από δημιουργική διάθεση. Από εσάς λοιπόν περιμένουμε, όλη η κοινωνία το περιμένει, να φτιάξετε κάτι καινούριο και να φέρετε ανατροπές που θα βελτιώσουν τη ζωή όλων μας. Όσο και αν ακούγεται κλισέ, εσείς είστε η ελπίδα της χώρας μας και του κόσμου. Οπότε θα τελειώσω με μια προτροπή. Κυνηγήστε τα όνειρά σας, μη μένετε στάσιμοι και απαθείς, μη συμβιβάζεστε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τη Διευθύντρια, κυρία Ιωαννίδου. Στο σημείο αυτό αρχίζει η τελετή ορκομοσίας των 2 μεταπτυχιακών προγραμμάτων. Για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Ευφυείς Τεχνολογίες Διαδικτύου, σήμερα ορκίζονται 15 απόφοιτοι, ενώ για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Εφαρμοσμένα Ηλεκτρονικά Συστήματα ορκίζονται 13 απόφοιτοι. Μετά από απόφαση της συνέλευσης του τμήματος, θα απονεμηθούν αριστεία στους αποφοίτους που πέτυχαν βαθμολογική επίδοση άριστα
με βαθμό πάνω από 8 και 5 εκατοστά. Για το πρόγραμμα, λοιπόν, Ευφυείς Τεχνολογίες Διαδικτύου, αριστεία απονέμονται στους Κυπρίλη Αναστασία του Στέριου, με βαθμό πτυχίου 8 και 83 εκατοστά. Ευάγγελος Κοτρότσιος του Ευθυμίου, με βαθμό πτυχίου 8 και 73 εκατοστά. Κωνσταντίνος Μαλιαρίδης του Κυριάκου, με βαθμό πτυχίου 9 και 31 εκατοστά. Ιωάννης Μαρασλίδης του Κωνσταντίνου, με βαθμό πτυχίου 9 και 59 εκατοστά. Σοφία Ρίζου του Παύλου, με βαθμό πτυχίου 9 και 11 εκατοστά. Χρήστος Χίτας του Δημητρίου, με βαθμό πτυχίου 8 και 58 εκατοστά. Συγχαρητήρια σε όλους. Για το πρόγραμμα Εφαρμοσμένα Ηλεκτρονικά Συστήματα, αριστεία απονέμονται στους Χρήστος Τοκατλίδης του Γεωργίου, με βαθμό πτυχίου 8 και 79 εκατοστά. Αδάμ Μπαλαμπάνης του Πανταζή, με βαθμό πτυχίου 9 και 9 εκατοστά. Και Δημήτριος Πρίτσιος του Παύλου, με βαθμό πτυχίου 9 και 44 εκατοστά. Συγχαρητήρια σε όλους τους αριστούχους. Στο σημείο αυτό αρχίζει η καθομολόγηση των αποφύτων των μεταπτυχιακών προγραμμάτων. Τον όρκο θα απαγγείλουν οι απόφοιτοι που πέτυχαν την υψηλότερη βαθμολογία μεταπτυχιακού διπλώματος. Για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Ευφυείς Τεχνολογίες Διαδικτύου είναι ο κύριος Μαρασλίδης Ιωάννης, με βαθμό πτυχίου 9 και 59 εκατοστά. Ενώ για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Εφαρμοσμένα Ηλεκτρονικά Συστήματα είναι ο κύριος Πρίτσιος Δημήτριος, με βαθμό 9 και 44 εκατοστά. Πριν την εκφώνηση του όρκου, οι πρωτεύσαντες, ο κύριος Μαρασλίδης και ο κύριος Πρίτσιος, επιθυμούν να απευθύνουν ένα σύντομο ευχαριστήριο λόγο. Παρακαλώ τον κύριο Μαρασλίδη να πάρει το λόγο. Καλησπέρα σας και από μένα. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του τμήματος κύριο Δημήτρη Παπακώστα για τα θερμά του λόγια, τον διευθυντή του μεταπτυχιακού κύριο Κώστα Διαμαντάρα για την παρότρινση να παρακολουθήσω αυτό το πρόγραμμα, τον επιβλέποντα της διπλωματικής μου κύριο Περικλή Χατζημίσιο για την υποστήριξη, τη βοήθεια και την εμπιστοσύνη κατά τη διάρκεια της εκπώνησής της, αλλά και τους υπόλοιπους διδάσκοντες για τις ενδιαφέρουσες διαλέξεις τους και συζητήσεις μαζί τους, καθώς και το διοικητικό προσωπικό του τμήματος για τη στήριξη του προγράμματος. Πάνω απ' όλα, θα ήθελα όμως να ευχαριστήσω τους συμφοιτητές μου για τη συνεργασία που αναπτύξαμε κατά την εκπόνηση των εργασιών και την μελέτη των μαθημάτων. Τον Αντώνη, τον Κώστα, την Μαρία, τον άλλο Κώστα, τον Στέλιο, τον Χρόνη, τον Θανάση, τον Χρήστο και όποιους άλλους ξεχνάω. Ίσως το μεγαλύτερο κέρδος ήταν οι γνωριμίες που κάναμε. Δυστυχώς, η πανδημία μας στέρισε την δυνατότητα να γιορτάσουμε από κοντά την ολοκλήρωση του μεταπτυχιακού, αλλά επιφυλασσόμαστε για το εγγύς μέλλον. Ακόμα, θα ήθελα να ευχαριστήσω την οικογένειά μου που μου άντεξαν αυτά τα 2 χρόνια, καθώς ακόμη μια φορά αποδείκνυα ότι ο ύπνος είναι προαιρετικός αν έχεις ενδιαφέροντα πράγματα να κάνεις. Όπως είπε ο Αριστοτέλης, της παιδείας οι ρίζες είναι πικρές, μα η καρπή γλυκή. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαρασλίδη.
Στη συνέχεια το λόγο έχει ο κύριος Πρίτσιος. Ο κύριος Πρίτσιος με ακούει? Ναι, σας ακούω, συγγνώμη. Γεια σας λοιπόν και από μένα. Εγώ αποφοίτησα από το ΤΕΙ ηλεκτρονικής το 1992. Η συμμετοχή μου σε ένα μεταπτυχιακό όπως αυτό των εφαρμοσμένων ηλεκτρονικών συστημάτων ήταν για μένα μια ανεκπλήρωτη επιθυμία δεκαετιών. Ευχαριστώ λοιπόν όλους τους καθηγητές του προγράμματος που με βοήθησαν να καταφέρω, αποδεικνύοντας εκτός των άλλων όλοι μαζί ότι η αναζήτηση της γνώσης αποτελεί μια διαβίου διαδικασία. Αυτό το ταξίδι βέβαια θα ήταν αδύνατο χωρίς συμπαράσταση της οικογένειάς μου και ιδιαίτερα της γυναίκας μου Βικτωρίας, που για όλο το διάστημα της φοιτησής μου ήταν για μένα και μητέρα και πατέρας των 3 παιδιών μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλω επίσης και στον καθηγητή Δημήτριο Παπακώστα, ο οποίος ήταν υπεύθυνος της διπλωματικής εργασίας μου και διακριτικά, αλλά με μεγάλη αποτελεσματικότητα και δίνοντάς μου μεγάλη ελευθερία κινήσεων, με βοήθησε στην εκπόνησή της. Τέλος, εξίσου σημαντικό για μένα ήταν οι νέες γνωριμίες που έκανα. Μέσα από τη συνεργασία στην εκπόνηση εργασιών αλλά και της ευγενούς άμυλας, δημιουργήθηκαν σχέσεις, μερικές από τις οποίες ίσως τελικά αντέξουν τον χρόνο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Πρίτσιο. Ακολουθεί η εκφώνηση του όρκου από τους πρωτεύσαντες. Παρακαλείστε όλοι οι υπόλοιποι απόφοιτοι, ανυψώνετε το δεξί χέρι, κλείνοντας τα 3 δάχτυλα. Κύριε Μαρασλίδη, κύριε Πρίτσιο, παρακαλώ μπορείτε να ξεκινήσετε. Τελειώνοντας τις σπουδές μου σε αυτό το ίδρυμα, οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ενσυνείδητα όλους τους φορείς του ΔΙΠΑΕ ότι θα υπηρετώ και θα θεραπεύω τις αξίες, τις τέχνες και την επιστήμη. Τον οποίον έγινα γνώστης. Με ανοιχτό πνεύμα θα μελετώ Και θα αποδέχομαι κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό. Και με αταλάντευτη βούληση θα εντάσσω το ειδικό στο γενικό συμφέρον ως υπεύθυνος πολίτης για το καλό της πατρίδας μας. Υπόσχομαι στην ελληνική κοινωνία ότι θα υπηρετήσω ανιδιοτελώς και με όλες μου τις δυνάμεις την εθνική ανεξαρτησία, την ειρήνη, την δημοκρατία και την κοινωνική δικαιοσύνη, σεβόμενος πάντα το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους, και ότι θα αγωνιστώ με αφοσίωση για τη διαφύλαξη και συνέχιση των ιδανικών, των παραδόσεων και των εθήμων του έθνους μας. Ευχαριστούμε πολύ. Πολλά συγχαρητήρια και πάλι σε όλους σας. Ακολουθεί η εκφώνηση των ονομάτων των πτυχιούχων του προγράμματος Ευφυείς Τεχνολογίες Διαδικτύου. Παρακαλώ, ο κάθε πτυχιούχος, μετά την εκφώνηση του ονόματος του, να ανοίγει το μικρόφωνο του και να αναφωνεί τη φράση «Συμφωνώ και διαβεβαιώνω». Αλεβιζόπουλος Άγγελος του Θεοδόρου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Βρεκός Δημήτριος του Σωτηρίου. Είναι απόν. Κωνσταντίνου Άγγελος του Χρήστου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Κυπρίλη Αναστασία του Στεργίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Κουσκουβέλης Νικόλαος του Γεωργίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Χατζηπαρασκευαΐδου Ιωάννα του Αναστασίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Κοτρότσιος Ευάγγελος του Ευθυμίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Παπαδοπούλου Ευγενία του Αβραάμ. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Μπαδέκας Κωνσταντίνος του Νικολάου.
Κελεσίδης Κωνσταντίνος του Ιωάννη. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Κουκάρας Πολυχρόνης του Γεωργίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Μαλιαρίδης Κωνσταντίνος του Κυριάκου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Μαρασλίδης Ιωάννης του Κωνσταντίνου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Ρίζου Σοφία του Παύλου. Χίτας Χρήστος του Δημητρίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Ακολουθεί η εκφώνηση με αλφαβητική σειρά των ονομάτων των πτυχιούχων του προγράμματος Εφαρμοσμένα ηλεκτρονικά συστήματα. Αναστασιάδου Χρυσοπηγή του Βασιλείου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Βογιατζής Ελευθέριος του Σιμεών. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Γρηγοριάδης Σταύρος του Κωνσταντίνου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Καλαϊτζίδης Πολύκαρπος του Γεωργίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Κατσάνος Κωνσταντίνος του Στέριου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Μπαλαμπάνη Σαδάμ του Πανταζή. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Νικόπουλος Σταμάτης του Σωτηρίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Παυλίδης Παναγιώτης του Δημητρίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Περιστέρης Θωμάς του Αθανασίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Πρίτσιος Δημήτριος του Παύλου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Ταυλαράκης Γεώργιος του Νικολάου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Το Κατλίδης Χρήστος του Γεωργίου. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Και Τσελεγκαρίδης Αλέξανδρος του Σοκράτη. Συμφωνώ και διαβεβαιώνω. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους για άλλη μία φορά και από την πλευρά μου ως γραμματεία χάρηκα πολύ που σας γνώρισα και να σας ευχηθώ τις καλύτερες και μεγαλύτερες επιτυχίες στο ταξίδι της επαγγελματικής σας ζωής. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η διαδικτυακή τελετή ορκομοσίας των μεταπτυχιακών αποφύτων. Εκ μέρους των παραγόντων της εκδήλωσης, σας ευχαριστούμε θερμά που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Καλή συνέχεια στην πορεία σας και κυρίως με υγεία και τύχη. Ευχαριστήρια ακόμα μια φορά σε όλους. Ελπίζω να καταφέρουμε με καλύτερες συνθήκες να μπορέσουμε να τα πούμε και από κοντά. Είπα και νωρίτερα, δεν θέλουμε και πρέπει να σταματήσετε τις επαφές σας με το τμήμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και μέσα στις συνθήκες που έχουμε μπορείτε να το γιορτάσετε τηρώντας τους κανονισμούς ασφαλείας, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια. Χαρητήρια.
Νομίζω δεσμευόμαστε σαν τμήμα να κάνουμε κάτι με γλυκά και κρασί. Έτσι δεν είναι, κύριε Πρόεδρε? Ναι, αλλά όχι διαδικτυακά. Όχι, διαζώσεις. Διαζώσεις. Όταν οι συνθήκες επιτρέψουν. Με την πρώτη ευκαιρία διαζώσεις θα πρέπει. Ίσως στην επόμενη εργομοσία θα πρέπει να έχουμε περισσότερα άτομα. Κάπως έτσι. Συγχαρητήρια και από μένα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια και από μένα. Συγχαρητήρια σε όλους, από τη διοίκηση, τη γραμματεία και σε όλους τους συμφοιτητές μας. Καλή σταδιαδρομή από εδώ και πέρα και ο καθένας σας αξιοποιήσει το πτυχίο του με όποιο καλύτερο τρόπο μπορεί. Να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας. Καλή σταδιοδρομία σε όλους. Γεια σας, συγχαρητήρια σε όλους. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας και από μένα. Καλή συνέχεια σε όλους, με υγεία πάνω απ' όλα. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, παιδιά. Χαιρετώ και εγώ, παιδιά. Καλή επιτυχία δεν θα πω, μαλακεύτηκα να πω. Αγχωμένος. Καλή σταδιοδρομία σε όλους μας. Συνεχίστε τις σπουδές, για σας, όχι για κανένα άλλο λόγο. Καλή επιτυχία και στις δικές σας σπουδές, κύριε Κελασίδη. Ευχαριστώ. Έχετε μέλλον, θα σας βλέπουμε νομίζω. Ευχαριστώ. Για κάποια χρόνια. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλή συνέχεια και από μένα. Καλή συνέχεια και από μένα και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Επίσης. Καλή συνέχεια και από μένα. Να το χαρούμε όλοι το πτυχίο και μακάρι να ανταμώσουμε όλοι κάποια στιγμή από κοντά. Γεια σας. Γεια σου, Αδάμ, θα γίνει και αυτό. Καλό κουράγιο και καλή δύναμη, καλή σταδιοδρομία σε όλους. Ευχαριστούμε. Χάρηκα που σας